Κυρίες και κύριοι, σας φέρνω τους θερμούς χαιρετισμούς από την ελληνική Θράκη, από την πρωτοβόρια της ελληνικής Θράκης. Με την υπογραφή όμως της συνθήκης της Λοζάνης και την απελευθέρωση της Θράκης από το ένδοξο ελληνικό στρατό, απελευθερώθηκαν ένα μέρος της Θράκης και κακώς σήμερα λένε Δυτική Θράκη, είναι η ελληνική Θράκη. Στο διάστημα αυτό οι Πολμάκοι πάνω και τάχθηκαν μαζί με την Ελλάδα, αρνήθηκαν την βουλγαρική κυριαρχία και την τουρκική κυριαρχία και μάλιστα κατά την κατοχή των Γάλλων και Άγνων στο τόπο έδινε, δήλωσαν καθαρά με βουλευτές που πήγαν στα Ηνωμένα Έθνη ότι θέλουμε να είμαστε υπό την κυριαρχία της Ελλάδας. Και σήμερα αυτό επιδιώκουμε. Σήμερα όμως, παρόλο ότι ελευθερώθηκε η Θράκη και την θεωρούμε ελεύθερη, εμείς οι Πολμάκοι ακόμα υπομένουμε το τουρκικό ζυγό. Συνέπεια των συμφωνιών που υπέγραψε η Ελλάδα με την Τουρκία, ας πούμε, δεν χαθήκαμε στα 3.000 χρόνια που η Θράκη έχει ιστορία. Λοιπόν, δεν χαθήκαμε και θα χαθούμε τώρα τον 21ο αιώνα από την πολιτιστική γενοκτονία που συντελείται αυτή τη στιγμή στη Θράκη. Δηλαδή η εξαφάνιση των Πολμάκων. Πώς γίνεται αυτό? Θα προσπαθήσω με λίγα λόγια να σας εξηγήσω. Οι δάσκαλοι που προέρχονται από την Τουρκία απαγορεύουν στα Πολμακόπουλα να ομιλούν την πολμακική γλώσσα. Φανταστείτε, ας πούμε, μαθητής των 6 ετών, όταν πρωτοπηγαίνει στο σχολείο, υποχρεωτικά να μαθαίνει 2 ξένες γλώσσες και 3 γραφές. Και να έχει μια μητρική γλώσσα άλλη. Το επιβάλλουν όμως. Από μέρους της Ελλάδας δεν έγινε καμία προσπάθεια για να προφυλαχθούν και να διασωθεί η πολμακική γλώσσα. Σήμερα στη Θράκη λειτουργούν εκατοντάδες σε κάθε χωριό, ειδικά Πολμάκοι, που εκεί στα τουρκικά δεν υπάρχουν. Λοιπόν, λειτουργούν Κοράνκωσους, δηλαδή διδάσκουν το Κοράνι. Εμείς οι Πολμάκοι ξέρουμε το Κοράνι, δεν το ξέρουν οι Τούρκοι. Θα σας κίνησε την περιέργεια γιατί όλο Κοράνκωσου στους Πολμάκους. Ενώ γνωρίζετε ότι ακόμα και σήμερα στην Τουρκία η μαντήλα, το Κοράνιο, ας πούμε η Σερία, είναι απαγορεύονται γεννό. Εδώ όμως θέλουν να μας μάθουν θρησκευτικά. Κάθε άλλο παρά θρησκευτικά μαθαίνουν στα παιδιά μας. Τα παιδιά μας τα παίρνουν, ας πούμε, και θα κάνουν πλήση εγκεφάλου, τους κάνουν σύγχρονους γενιτσάρους, λοιπόν, για να επιβάλλουν αυτό που όπως προανέφεραν οι προηγούμενοι ομιλητές, ας πούμε, τον νέο Οθωμανισμό στην περιοχή. Ετοιμάζουν με άλλα λόγια, με αυτά εδώ, τους αυριανούς Ταλιμπάν. Η Ελλάδα μέχρι στιγμής δεν είχε επενέβει δραστικά για να περιορίσει αυτήν την ενέργεια της Τουρκίας. Γιατί πρόκειται περί Τουρκίας και όχι περί του αποστήματος που υπάρχει στη Κομοτηνή και Μουλίνικη περιοχή. Εκεί χρειάζεται μισχέρι, αλλά είναι η Τουρκία που πρέπει να αντιμετωπιστεί. Εδώ τώρα θα πείτε, η Ελλάδα τι κάνει? Σας πληροφορώ ότι όλο το τουρκικό Υπουργικό Συμβούλιο το τελευταίο χρόνο, τα τελευταία 2 χρόνια πέρασε από τη Θράκη. Όλοι οι αντιπρόεδροι της κυβέρνησης πέρασαν από τη Θράκη.
όλοι οι πρόεδροι των πολιτικών κομμάτων πέρασαν από τη Θράκη. Ήρθανε στη Θράκη, επισκέφτηκαν τη Θράκη. Λοιπόν, από την αριστερά μέχρι την δεξιά. Οι δικοί μας υπουργοί, όχι εκείνοι επισκέπτονται, και επισκέπτονται κάθε 4 χρόνια και προεκλογικά. Υπάρχουν υπουργοί που επισκέπτηκαν και φοβούνταν να προφέρουν τη λέξη «Φωμάκος». Ήταν τέτοιο. Όταν ο ίδιος ο πρωθυπουργός της Τουρκίας, το έχουμε στη Ζαγάριτσα εδώ, δηλώνει πρωτριημέρο στο Εσκή Σεγίπ ότι οι Πουμάκοι και οι Λαζοί δεν είναι τουρκικό φύλλο. Και είναι άλλης εθνικότητας. Οι δικοί μας όμως οι υπουργοί και οι τοπικοί πολιτικοί παράγοντες για άκρα μουσουλμανικών ψήφων και να μην στενοχωρήσουν τον αγά της Άγκυρας, φοβούνται να και προφέρουν. Για το σκοπό αυτό εμείς ιδρύσαμε το 1997 το Κέντρο Πουμακικών Ερευνών στη Κομοτηνή, που εξέδωσε τη Ζαγάριτσα για να δημοσιοποιήσουμε και να γνωστοποιήσουμε το πρόβλημα των Πουμάκων στην ελληνική Θράκη. Σας το επαναλαμβάνω, στα 500 χρόνια της τουρκοκρατίας δεν χαθήκαμε και θα χαθούμε τώρα τον 21ο αιώνα, διότι η Τουρκία έχει εισβάλει και στο τελευταίο χωριό. Λοιπόν, η Ζαγάριτσα είναι η φωνή των Πουμάκων που δημοσιεύουμε και γνωστοποιούμε το πρόβλημα στο Πανελλήνιο. Το 2009 ιδρύσαμε το Πανελλήνιο Σύλλογο Πουμάκων με σκοπό και στόχο να διαφυλάξουμε τα ήθη και τα έθιμά μας, να περισσώσουμε την ηθική μας γλώσσα, να αντισταθούμε στις ενέργειες εκτουρκισμού των Πουμάκων από τους Τούρκους. Το κράτος, όπως είναι συνήθως, είναι άπλωτο και ανύπαρκτο. Είναι τόσο ανύπαρκτο, παρά τις συνεχείς οπλίσεις μας και παράπονά μας, δεν έχει κάνει ακόμα, δεν έχει εγκαταστήσει αναμεταδότες για να παρακολουθούν τα πουμακογόρια ελληνική τηλεόραση. Τα μέσα μαζικής ενημέρωσης της Ελλάδος, κρατικά και ιδιωτικά, δεν έχουν πραγματοποιήσει καμιά σοβαρή εκπομπή για την προβολή του θέματος των Πουμάκων. Και απόψε ευχαριστώ ιδιαίτερα και την βάθος της καρδιάς μου την Θρακική Εστία Θεσσαλονίκης που μας έδωσε την ευκαιρία, ας πούμε, να πούμε και εμείς το παράπονο μας και την πίεση που υφιστάμεθα από τους Τούρκους. Δεν μας καταπιέζει η Ελλάδα, μας καταπιέζει η Τουρκία. Θα σας παρακαλέσω να στηρίξετε τον αγώνα μας για να μην χαθεί το τελευταίο θρακικό φύλλο, η απόγονη των Αγριανών, η Πουμάκη. Η Ζαγάριτσα πρωτοστέκεται στον αγώνα αυτό, γι' αυτό στηρίξτε την γίνοντας συνδρομητές για να μπορέσουμε να την εκδίδουμε όπως παλιά κάθε μήνα και να μπορεί να πηγαίνει και στο τελευταίο κομμάτι του σπίτι. Ευχαριστώ εκ βάθους της καρδιάς που είχατε την καλοσύνη να με ακούσετε.